Πάμε να δούμε όμως άλλο επίπεδο, σε άλλο επίπεδο την κουβέντα. Φεύγουμε από τον πολιτισμό και πάμε στον πολιτικό πολιτισμό. Κύριε Δήμαρχε Γιάννη Λαγουδάκη, καλή σου μέρα. Καλημέρα κύριε Μαυρέα, καλημέρα. Πολιτικό πολιτισμό, εσείς έχετε όμως κυριακάτικο πολιτικό πολιτισμό, γιατί το ρεπορτάζ μου λέει ότι είσαστε σε ένα δημοτικό χώρο με εθελοντές και καθαρίζετε, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, είμαστε στο θεατράκι, εδώ σε τακτά χρονικά διαστήματα, σχεδόν κάθε Κυριακή σε έναν χώρο κάνουμε έτσι μια παρέμβαση. Δήμαρχε, δημιουργήσει ένα καινούριο δεδομένο στην πόλη. Να σας πω κάτι. Τι γίνεται τώρα? Αυτά τα δημοτικά καταστήματα, οι χώροι αυτοί, δεν είναι μόνο φαινόμενο του περάματος, είναι και σε άλλους δήμους. Αλλά εκεί στο πέραμα, δηλαδή γιατί υπάρχει μια μανία, τα σπάνε, τα λαιλατούνε, είναι τώρα... Δεν υπάρχει φύλαξη, θα μου πεις τι φύλαξη να υπάρχει τώρα? Δυστυχώς κύριε Μαυρέα, έτσι όπως το λέτε είναι, δυστυχώς όσοι χώροι δεν φυλάσσονται και δυστυχώς αυτοί οι χώροι είναι πολλοί. Υπάρχει μια μανία καταστροφής από κάποιους σε εισαγωγικά πολίτες, γιατί ο όρος πολίτης σηματοδοτεί και άλλα πράγματα και άλλες ευθύνες και άλλες λειτουργίες. Σωστό. Δυστυχώς πολλά παιδιά νεαρής ηλικίας, και αυτό είναι δυστύχημα θα έλεγα για την πόλη μας, ότι υπάρχουν νεαρά παιδιά που καταστρέφουν το βράδυ πολλές από τις υποδομές της πόλης. Και τι θα γίνει τώρα, δηλαδή εσείς θα φτιάχνετε, αυτοί θα καταστρέφουνε? Κοιτάξτε, εδώ είναι το μεγάλο στοίχημα, να πείσουμε αυτά τα παιδιά ότι αυτοί οι χώροι που καταστρέφονται από τους ίδιους είναι οι χώροι που θα χρησιμοποιήσουν αύριο για να μπορέσουν να διασκεδάσουν, για να μπορέσουν να περπατήσουν, να μπορέσουν να κάνουν οποιαδήποτε έτσι λειτουργία επιπλέον από αυτή που η καθημερινότητά τους επιβάλλει. Νομίζω είναι ένα μεγάλο στοίχημα και πιστεύω ότι με υπομονή και επιμονή θα το κερδίσουμε. Πιστεύω ότι θα πιστούν κάποια στιγμή ότι όχι μόνο δεν πρέπει να καταστρέφονται, αλλά πρέπει να τους προστατεύουν και αυτοί οι ίδιοι. Γιατί αυτοί οι ίδιοι έρχονται εδώ. Για να πάνε εκεί σημαίνει ότι θέλουν έναν χώρο έτσι ως διέξοδο. Μάλιστα. Εντάξει, δεν υπάρχουν τέτοια δείγματα ακόμη. Ευελπιστώ ότι αυτό που λέτε, γιατί είναι πολύ σωστό αυτό που λέτε και προς σωστή κατεύθυνση, αλλά ξέρετε, καμιά φορά. Αυτό είναι το ένα βήμα, κύριε Μαυρέα. Το άλλο βήμα είναι να τους θωρακίζουμε τους χώρους, να τους φυλάσσουμε. Ακριβώς. Γιατί κάποιοι μπορεί να μην θέλουν κιόλας. Και να δημιουργείται ασφάλεια στους χώρους έτσι περιμετρικά, αλλά και να φυλάσσονται. Νομίζω αυτή η αδυναμία που υπάρχει, όχι μόνο στο πέραμα, σε πολλούς δήμους, αλλά και στους περισσότερους, να υπάρχουν φύλακες σε δημόσιες υποδομές, νομίζω ότι είναι ένα πολύ μεγάλο μείον στην λειτουργία της τοπικής αυτοδιοίκησης. Κύριε Δήμαρχε, προηγουμένως βγάλαμε τον πρώην Δήμαρχο, τον πρώην Πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου και κουβεντιάσαμε αυτή τη μήνυση που έχετε κάνει και έχουμε κάποια ερωτήματα, υπήρξαν κάποια ερωτήματα και από αυτούς και από εμάς κτλ. Να πω κύριε Μαυρέα, όσον αφορά αυτό το κομμάτι, και τα δύο παιδιά, και ο Παντελής και ο Μιχάλης, είναι φίλοι. Ναι. Και νομίζω ότι έχουν λάθος αντιληφθεί για αυτά τα πράγματα. Εγώ ποτέ δεν αναφέρθηκα ούτε στο όνομά τους, ούτε στη δική τους προσωπική λειτουργία. Εγώ είπα ότι βρέθηκε από τους αρκωτές λογιστές στη διάρκεια της κατάρτισης των ισολογισμών ένα έλλειμμα 314.000 ευρώ στο ταμείο. Είπα ότι είναι ένα στοιχείο που πρέπει να διερευνηθεί από τον εισαγγελέα και επιμένω ότι η κίνηση αυτή ήταν σωστή και οφείλουμε σε κάθε τέτοια λειτουργία να επιμένουμε. Δεν έκανα καμία απολύτως αναφορά σε ονόματα. Είναι θέμα του εισαγγελέα να διερευνήσει. Εγώ θα έλεγα λοιπόν όλοι να κάνουν υπομονή, όλοι να έχουν χαμηλούς τόνους. Κοντός ψαλμός αλληλούια και το απορίσμα του εισαγγελέα θα αποδείξουν του λόγου του άλλου. Ξέρετε τι γίνεται, δεν μπορεί να διαφωνήσει κανείς με αυτό που λέτε, ούτε να το ψάξουμε, αλλά θα μείνω σε αυτό που είπατε προηγουμένως. Η νεολαία, Δήμαρχε, εγώ νομίζω ότι πρέπει να ευθυγραμμιστεί με αυτό που είπες προηγουμένως. Να δει αυτή μια νέα πορεία για την πόλη και να την ακολουθήσει. Όμως, έχουμε τέτοια δείγματα. Έχουμε τέτοια δείγματα. Ναι, υπάρχει και νεολαία, ναι, βέβαια. Αναφέραμε το αρνητικό, ένα κομμάτι, που όντως είναι υπαρκτό. Αλλά η συντριπτική πλειοψηφία της νεολαίας, σας πληροφορώ ότι συνεχώς με εκπλήσει όλο και περισσότερο. Σε πολλά επίπεδα, σε πολλά
σημεία λοιπόν μέσα στην πόλη. Με συζητήσεις, με θέατρο, με πολιτιστικά. Σωστό. Δείχνει τη δίψα που έχει λοιπόν για μια αλλαγή πορεία σε μια πόλη που πραγματικά έχει τις δυνατότητες να το κάνει, έχει τις υποδομές που αν τις επισκευάσουμε και τις συντηρήσουμε και τις αποδώσουμε σε λειτουργία, σε χρήση στην πόλη, νομίζω ότι θα αλλάξουν πολλά πράγματα. Ξέρετε γιατί το λέω, κύριε Δήμαρχε? Γιατί όταν έρχονται ας πούμε αυτοί οι νεολαίοι, εσείς θα τους πείτε θέλουμε να μας δώσετε 1.000 ευρώ να ανεβάσουμε μια παράσταση. Ξέρω ότι εσείς δεν έχετε λεφτά. Και όταν ακούνε λοιπόν οι άλλοι ότι κάνετε μήνυση για 314.000, όταν τα δημοτικά καταστήματα χρωστάνε 1.300.000, όταν νερό, ΔΕΗ, ΙΔΑΠ, ο καθένας έπαιρνε ό,τι ήθελε όπως ήθελε χωρίς να πληρώνει τίποτα. Σύντομα στην καινούργια λογοδοσία, κύριε Μαυρέα, θα αναφερθούμε και σε καινούργια στοιχεία. Ξέρετε, είχατε πει για τις 28. Ναι, μας πήγε λιγάκι πίσω η εξέλιξη λοιπόν αυτή που δημιουργήθηκε. Έχετε καινούργια ημερομηνία για να βγάλουμε και είδηση? Πολύ σύντομα θα είναι, κύριε Μαυρέα. Μέσα στο Μάρτι δηλαδή? Θα ακουστεί ακριβώς μέσα στο Μάρτι. Ήδη είναι το μεγαλύτερο μέρος λοιπόν αυτής της δημόσιας λογοδοσίας. Έχει προχωρήσει και ολοκληρώνεται λοιπόν ένα μεγάλο μέρος. Να σας πω λοιπόν ότι το τελευταίο διάστημα, μετά από τους ελέγχους του ΙΚΑ, και εμείς όπως ξέρετε κάναμε μια μεγάλη προσπάθεια τον πρώτο χρόνο στην κατεύθυνση να νοικοκυρέψουμε τα οικονομικά. Σε έναν τραγικά υπερχρεωμένο δήμο όπως είναι ο Δήμος Περάματος, η προσπάθεια απέδωσε γιατί αναδείχθηκε η αναγκαιότητα λοιπόν από την πολιτεία να δημιουργηθεί μέσω του άρθρου 79 να βρεθεί ένας τρόπος που να βάλει σε κάποια λειτουργία δήμους κατεστραμμένους οικονομικά και να μπορούν να έχουν προϋπολογισμούς. Έγινε λοιπόν το άρθρο 79, με την παράγραφο 4 ενταχθήκαμε πρώτος ο Δήμος Περάματος λοιπόν σε αυτή την διορθωτική θα έλεγα κίνηση για να μπορούμε να λειτουργούμε λοιπόν οικονομικά, αλλά δυστυχώς ο Δήμος Περάματος έχει πολλές επιπλέον αμαρτίες. Να σας πω λοιπόν ότι το τελευταίο δεκαήμερο αυτό που συμβαίνει στο Δήμο είναι ότι ενώ είχαμε πάρει συγκεντρωτικές καταστάσεις των χρεών που χρωστάει ο Δήμος Περάματος στα ασφαλιστικά ταμεία, κυρίως από το ΙΚΑ, έρχονται συνεχώς καταστάσεις που μετά από τους ελέγχους, γιατί τώρα διενεργήθηκε ο έλεγχος του ΙΚΑ σε όλα τα προηγούμενα χρόνια, που αναδεικνύουν χρέη από το 2002 μέχρι το 2011 και το 2011, κύριε Μαυρέα, και είναι ποσά που πραγματικά θα στεναχωρέσουν πάρα πολλούς. Με ποια έννοια? Εκτός όλων των άλλων, ξέρετε, μες στο άρθρο 79 βάλαμε 21 εκατομμύρια χρέη προς τα ασφαλιστικά ταμεία και την εφορία. 21 εκατομμύρια. Δεν τα πληρώνανε δηλαδή οι δημοτικές αρχές. Έτσι, μπράβο κύριε Μαυρέα. Και είπαμε λοιπόν ότι ένα μεγάλο μέρος από αυτό ήταν το και προς αυξήσεις. Το μεγαλύτερο ακόμα αυτό, έτσι. Δήμαρχε, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Έρχονται άλλα περίπου 4-4,5 εκατομμύρια από τους ελέγχους λοιπόν, που αφορούν νομικά πρόσωπα, αθλητικού οργανισμού, ΔΙΠΟΠ, ΚΕΦΟ, αφορούν τα ΚΑΠΗ, δηλαδή είναι τρομακτικό αυτό που συμβαίνει στο Δήμο. Πάνω που λέμε ότι πάμε να νοικοκυρέψουμε και να βάλουμε σε μια σειρά λοιπόν τα οικονομικά του Δήμου, μας έρχονται λοιπόν αμαρτίες του παρελθόντος να συνεχώς να μας βάζουν λοιπόν σε μια διαδικασία που δεν ξέρω. Δήμαρχε, για να γίνει μια αμαρτία πρέπει κάποιος να την έχει κάνει την αμαρτία. Κοιτάξτε, η αμαρτία αυτή είναι διαχρονική, κύριε Μαυρέα. Μα είναι διαχρονική. Ακούστε με να σας πω. Πείτε να τα ακούσει ο κόσμος, Δήμαρχε. Να σας πω λοιπόν, οι δημοτικές αρχές και του κύριου Λαγουδάκου και του κύριου Ζουμπούλη και του κύριου Γλίκα, αλλά και το πρώτο χρόνο του κύριου Ζουμπούλη, γιατί και ο πρώτος χρόνος μέχρι να η ενιαία αρχή πληρωμών εφαρμόσει από τον Σεπτέμβριο του 2011 την αναγκαστική πληρωμή των ασφαλιστικών ταμείων πριν πληρωθούν οι μισθοδοσίες. Γιατί υπήρχε ο Καλλικράτης. Έτσι ακριβώς, κύριε Μαυρέα. Λοιπόν, μέχρι τότε λοιπόν δεν πληρώνανε ούτε 1 ευρώ σε ασφαλιστικά ταμεία και φορεία. Βέβαια. Χώρια τα δάνεια που παίρνανε, και τώρα χώρια τα χρέη προς τρίτους που δημιουργούσαν. Αυτό λοιπόν, αυτή η πολιτική, η καταστροφική πολιτική που υπήρξε λοιπόν σε αυτές τις δημοτικές αρχές, έχει δημιουργήσει μια ασφυξία, λοιπόν, οικονομική ασφυξία στο Δήμο Περάματος που την πληρώνουν οι δημότες. Οι δημότες λοιπόν δεν έχουν τη δυνατότητα σήμερα να επειδή κάποιοι λειτουργήσαν στο παρελθόν με αυτόν τον τρόπο, σήμερα ο Δήμος αδυνατεί να παίξει τον επιτελικό του ρόλο. Να μπορεί λοιπόν να προσλάβει επιπλέον προσωπικό, να πάρει υλικοτεχνική υποδομή που είναι αναγκαία, τόσο αναγκαία, από κάδους, από αυτοκίνητα, από τόσο που θα ανακουφίσουν λοιπόν βασικές λειτουργίες της πόλης, όπως είναι η καθαριότητα, όπως είναι το πράσινο, ο φωτισμός.
που θα απαλύνουν την καθημερινότητα λοιπόν ενός τόσο ταλαιπωρημένου κόσμου σε μια τόσο δύσκολη οικονομική συγκυρία που βιώνουμε σήμερα στην Ελλάδα, στη χώρα μας. Δυστυχώς λοιπόν αυτά πρέπει να υποθούν και να υποθούν λοιπόν σε όλη της λοιπόν την... Άρα μέσα στο Μάρτι θα τα πείτε αυτά. Εννοείται κύριε Μαυρέα. Θα πείτε γιατί έχω ένα μήνυμα τώρα, προφανώς είναι εκεί από γείτονά σας, εκεί στο πέραμα. Λέει να ρωτήσετε τον κύριο Δήμαρχο αν θα κόψει τα ρολόγια της ΔΕΗ και της ΕΙΔΑΠ στο πέραμα, που υπάρχουν χιλιάδες παροχές που δεν πληρώνουν και έχουν επιβαρύνει διαχρονικά το Δήμο. Είμαστε οι πρώτοι που όταν λέμε οικονομική νοικοκύρεμα κύριε Μαυρέα, και το ξέρετε πολύ καλά εσείς και νομίζω ότι πρέπει να το αναδείξετε, που ξεκινήσαμε ελέγχους και για τα ρολόγια της ΔΕΗ, τα ανύπαχτα ρολόγια της ΔΕΗ που πλήρωνε ο Δήμος Περάματος, αλλά και τα ρολόγια της ΕΙΔΑΠ, και έχω αναφερθεί πάρα πολλές φορές μέχρι ποιμνιοστάσιο στους Καραμαγκά που χρέωνε το Δήμο 64.000 ευρώ. Το εντοπίσαμε, το κόψαμε και προσπαθούμε να βρούμε ποιος είναι αυτός που λοιπόν που χρέωνε στο Δήμο. Και όχι μόνο εκεί. Σε μια σειρά ακόμα άλλες κακές λειτουργίες λοιπόν που του ΙΣΑΠ με 100.000. Το ρολόι του ΙΣΑΠ με 100.000 ευρώ. Ακριβώς κύριε Μαυρέ. Όλα αυτά λοιπόν έχουν πάρει και το ρόλο και έχουν πάρει και το δρόμο προς την κατεύθυνση λοιπόν της διευθέτησης, της νόμιμης διευθέτησης, αλλά θα ακολουθηθεί και μια άλλη διαδικασία προς τον εισαγγελέα να αποδείξουν όλοι αυτοί που υπεχρεώνανε λοιπόν το Δήμο, κλέβοντας το Δήμο, γιατί κλοπή ήταν σε βάρος των δημοτών όλο αυτό το πράγμα που γινόταν. Όταν χρεώνουν λοιπόν το Δήμο ιδιώτες με 100 με 150.000 ευρώ σε ρολόγια τέτοια, αντιλαμβάνεστε ότι είναι μια από τις χειρότερες μορφές κλοπής που μπορούν να διαπράξουν σε βάρος της πόλης του Περάματος. Δήμαρχε, με την πώληση του λιμανιού τώρα, με την Κόσκο κτλ., εκεί έχεις εσύ ένα χειροπιαστό θέμα? Τι έχει γίνει, τι έχει πάρει ο Όλπ, τι έχει πάρει Κόσκο, τι έχει μείνει σε σένα? Βγήκε το ΦΕΚ τελικά, ήρθε σε σένα, ξέρουμε ακριβώς τι πάει στους Δήμους και τι μένει στην Κόσκο? Οριστικά και αμετάκλητα κύριε Μαυρέα, αυτό που 45 με 50 χρόνια διεκδικεί η πόλη του Περάματος, χώροι που τους έχει σε χρήση να εξαιρεθούν από τη χερσαία λιμενική ζώνη και από την χρήση του Όλπ, και το πετύχαμε τώρα. Και αναφέρομαι, όπως γνωρίζετε, στις δύο προβλήτες, στην Ε1 και στον Αρμό. Αναφέρομαι στα 6.100 περίπου τετραγωνικά μέτρα που βρίσκονται έξω από το λιμάνι, από το Δημαρχείο, από τον Άγιο Γιώργη περίπου, μέχρι το τέλος του λιμανιού. Δεν ξέρω πόσοι γνωρίζανε μέχρι σήμερα ότι η Λεωφόρο Δημοκρατίας από τον Άγιο Γιώργη μέχρι το τέρμα ήταν χερσαία λιμενική ζώνη. Θα μπορούσε να πληρώνουμε θεωρητικά, ακριβώς κύριε Μαυρέα. Θεωρητικά λοιπόν ο νέος ιδιώτης που παίρνει λοιπόν, θα έπαιρνε λοιπόν με το προηγούμενο ιδιοκτησιακό καθεστώς λοιπόν να μας κόψει την οδό ή να μας βάλει διόδια. Δεν ξέρω τι θα μπορούσε να γίνει. Εξαιρέθηκαν λοιπόν και μια σειρά άλλοι χώροι. Σε αυτή λοιπόν η πρώτη φάση ήταν η πρώτη μεγάλη και σημαντική λειτουργία ήταν ότι εξαιρέσαμε λοιπόν από την παραχώρηση του δημοσίου προς τον Όλπ. Αυτό λοιπόν το πρώτο μεγάλο βήμα έγινε. Το δεύτερο βρίσκεται σε εξέλιξη. Τώρα είμαστε σε συνεννόηση με το Υπουργείο Οικονομικών. Προσπαθούμε λοιπόν όλοι αυτοί οι χώροι που εξαιρέθηκαν από το πακέτο να έρθουν σε χρήση και εκμετάλλευση του Δήμου Περάματος. Οπότε από εκεί και πέρα αντιλαμβάνεστε, άρα είμαστε θα μπορούμε στο να προχωρήσουμε και σε ένα συνολικό σχεδιασμό έτσι, για να μπορούμε να αξιοποιήσουμε αυτούς τους χώρους. Εδώ έχω την ερώτηση από... Το δεύτερο να πω κύριε Μαυρέα, μαζί με αυτό. Καταφέραμε λοιπόν αυτό το αρχικό 12% που ήταν από το 3,5%, γιατί στην αρχή ήταν ξέρετε 2% υπέρ του δημοσίου από το γενικό τζίρο λοιπόν του ιδιώτη, της εταιρείας του ιδιώτη που θα έπαιρνε το λιμάνι. Αυτό το 2 το κάναμε 3,5 και δεν θα πηγαίνει προς το κράτος, θα πηγαίνει στους 4 δήμους που βρίσκονται λοιπόν, που περικλείουν το λιμάνι, που είναι ο Πειραιάς, είναι το Κερατσίνι, Δραπετσόνα, το Πέραμα και η Σαλαμίνα. Το 12% λοιπόν του Δήμου Περάματος, μέσα από διεκδικήσεις που προβάλαμε, το κάναμε σε δεύτερη φάση 19,6 και στο τέλος το κάναμε 27. Άρα από το 3,5% λοιπόν, που να ξέρετε ότι είναι περίπου 3,5 με 4 εκατομμύρια το χρόνο, το 27% από αυτό το ποσό θα έρχεται στο Δήμο Περάματος. Ανταποδοτικά δηλαδή για αυτό. Αντισταθμιστικά τέλη λοιπόν για τη λειτουργία. Πέραμα, Δραπετσόνα, Κερατσίνι και Πειραιάς. Θα παίρνει 20% το Κερατσίνι Δραπετσόνα, θα παίρνει 4% η Σαλαμίνα, 27% εμείς και το υπόλοιπο Πειραιάς. Μάλιστα.
Λοιπόν, οπότε τα ακούσαμε και αυτό. Μία άλλη ερώτηση για να κλείσουμε, γιατί δεν μπορώ, ξέρω ότι είναι φίλοι σας αυτοί που τα λένε αυτά τα πράγματα, συσσαγωγικά ή εκτός εισαγωγικών. Τελικά βρήκατε ποιοι χρωστάνε αποχέτευση στο πέραμα ή σας αφήσανε το καμένο το κομπιούτερ? Είναι ένα ζήτημα, ξέρετε, γνωρίζετε πάρα πολύ καλά. Κάποιοι σερβερ που περιελάμβαναν λοιπόν στοιχεία που θα μπορούσαν να αποδείξουν από την πρώτη στιγμή τι συμβαίνει σε πολλά σημαντικά σημεία που εμπλέκεται και το ζήτημα της υγείας, όπως είναι λοιπόν κάποιοι ασυνείδητοι που αντί να συνδέουν λοιπόν στους αγωγούς των ακαθάρτων, συνδέουν στους αγωγούς των ομβρίων, με αποτέλεσμα η κεντρική λεωφόρος η Ειρήνης να κατεβάζει λίμματα και να μην μπορεί να σταθεί κανένας λοιπόν από την ασυνειδησία κάποιων συμπολιτών. Προχωρήσαμε λοιπόν και αυτό που μπορέσαμε, παρά το γεγονός ότι ήταν κατεστραμμένοι, χαμένοι και μια σειρά άλλων πραγμάτων, είμαστε στο τελικό στάδιο να δούμε λοιπόν ποιοι έχουν συνδέσει και ποιοι όχι. Για να βρούμε λοιπόν και αυτούς τους ασυνείδητους. Προχωρήσαμε λοιπόν στους σερβερ, γιατί υπήρχαν, ξέρεις, κύριε Μαυρέα, κάποια χρέη προς αυτούς που φέρνανε τους σερβερ. Πόσα χρέη έχετε τελικά τώρα? Είπαμε ότι είσαστε ωραίοι στο πέραμα, αλλά έχετε και πολλά χρέη, κύριε Δήμαρχε, όμως. Κύριε Μαυρέα. Πόσα χρέη δηλαδή? Δηλαδή μου λέγε ο νομικός σας σύμβουλος, εκείνος ο άνθρωπος έχει τρελαθεί. Κατασχέσεις επί κατασχέσεων, τόκοι επιτόκουν, πρόστιμα. Η πρώτη λογοδοσία που ανέδειξε λοιπόν περίπου τα 46 εκατομμύρια χρέη σε εκείνη τη φάση, αλλά που είχαμε εντοπίσει το ζήτημα των χρεών προς τους τρίτους και οι δικαστικές αποφάσεις ότι ήταν μη υπολογίσιμες. Λέγανε λοιπόν ότι είναι τα χρέη, οι τελεσίδικες δικαστικές αποφάσεις εκείνη τη φάση ήταν 15 εκατομμύρια. Εκείνη τη φάση στην αρχική λογοδοσία ήταν 7 με 10 εκατομμύρια, τα οποία περίπου τον Οκτώβρη του 2015 είχε με τον έλεγχο που είχε και την καταγραφή που κάναμε, είχαν ξεπεράσει τα 15 εκατομμύρια και με πρόθεση και με αυξητική λοιπόν άνοδο των χρεών. Να πω λοιπόν ότι είναι ένα μεγάλο ζήτημα αυτό. Το πότε λοιπόν θα μπορέσουμε να έχουμε μια ολοκληρωμένη και εμπεριστατωμένη, έτσι, μετά από ολοκληρωμένη και εμπεριστατωμένη έρευνα, ένα τελικό ποσό, να ξέρουμε ότι ο Δήμος Πέραμας χρωστάει 10 δραχμές. Πάνω που λέμε λοιπόν ότι χρωστάμε 10 δραχμές, συνεχώς μας έρχονται χρέη. Πρόσφατα μας έγινε λοιπόν μια χρέωση, ένας κατολογισμός λόγω κατάτμισης έργου, είναι από τη θητεία του κύριου Γλίκα και στην αρχική λειτουργία της θητείας του κύριου Ζουμπούλη, κατάτμιση ενός έργου του κύριου Ρούτσι, 850.000 ευρώ. Τα 450.000 ήδη βεβαιώθηκαν από στην εφορία. Λόγω λοιπόν κατάτμισης του έργου. Και καταλαβαίνετε τι σημαίνει αυτό. Χρέη προς την ΕΙΔΑΠ. Όλα αυτά λοιπόν δημιουργούν ένα ασφιχτικό έτσι βρόχο στην οικονομική λειτουργία του Δήμου Περάματος. Δήμαρχε, το Μάρτι, για να λέμε τις ευθύνες των πολιτών και να λέμε τι πληρώνουν οι πολίτες και να λέμε και τα αρνητικά του πολίτη και τα θετικά του πολίτη, θα ήθελα και από αυτό το βήμα και από η δική σου πρόσκληση να καλέσεις όλο τον κόσμο το Μάρτι στο Δημοτικό Συμβούλιο, στην αίθουσα, δεν ξέρω πού θα τον κάνεις, να ενημερωθεί όλος ο κόσμος. Κύριε Μαυρέα, και πέρσι το Μάρτι όλοι οι πόλοι πάλι ήταν καλεσμένοι και πάλι θα είναι όλοι οι πόλοι, θα επιμείνουμε και θα προσπαθήσουμε με καλύτερη ενημέρωση προς τον κόσμο στο κάλεσμά μας και μέσω του σταθμού, αλλά και με κάθε άλλο τρόπο, ώστε να έρθουν οι πολίτες και να ενημερωθούν για το τι ακριβώς συμβαίνει στην πόλη. Γιατί για να κλείσουμε τώρα, και ευχάριστα για εσάς που συνεχίζετε εκεί τη δουλειά μας και τη δουλειά σας και για μας, ότι βλέπω ότι στα εκατομμύρια εκεί στο πέραμα είσαστε πολύ large. Δηλαδή τα 7 εκατομμύρια γίνονται 13, τα 13 γίνονται 40, τα 40 60. Αφορούν, και νομίζω ότι αντιλαμβάνεστε, σας είπα λοιπόν, να αφορούν κυρίως χρέωση του Δήμου από το 2002 μέχρι τον Ένατη του 2011. Είναι στοιχεία που είναι στη διάθεση οποιοδήποτε θελήσει να τα επαληθεύσει. Σας λέω λοιπόν ότι είμαστε στη διάθεση οποιοδήποτε για να δει και τη δική μας χρήση. Άλλο μήνυμα που έχετε πέρασει, είσαστε ο καλύτερος καλεσμένος μας από ό,τι βλέπω εδώ τα μηνύματα. Λέει, θα φανερώσετε και πορίσματα λεκτών δημόσιας διοίκησης στο Μάρτι. Βέβαια. Δεν υπάρχει για μας τίποτε που να είναι κρυφό, τίποτα που να είναι κλεισμένο σε συρτάρια. Ό,τι αφορά το δημότη αυτής της πόλης, θεωρούμε ότι είναι και το έχουμε θεωρούμε χρέος μας να το δημοσιοποιήσουμε
και να μάθει και ο τελευταίος πολίτης σε αυτή την πολύπαθη περιοχή τι ακριβώς συνέβη στο παρελθόν και τι ακριβώς σημαίνει σήμερα. Είναι δεδομένο λοιπόν, να θεωρείται δεδομένο λοιπόν ότι δεν υπάρχουν πορίσματα κρυφά. Τα πορίσματα λοιπόν ελεκτών δημόσιας διοίκησης, ορκωτών λογιστών, εισαγγελέων ή οτιδήποτε άλλο παρεμβαίνουν στην δημόσια ζωή της πόλης μας θα είναι γνωστά προς όλους. Κύριε Δήμαρχε, την καλημέρα μας να έχετε από τον Πειραιά, από το κανάλι 1 και καλημέρα και στους εθελοντές που έχετε μαζί σας όμως. Να το λέμε και αυτό. Ευχαριστούμε πολύ. Καλημέρα. Λοιπόν, Θάνος Καλοδούκας βάζει κάτι και συνεχίζουμε. 90,4